Έχετε ποτέ σκεφτεί για τη veritable δύναμη των αγγέλων και τι μπορούμε να μάθουμε από τους αρχαγγέλους Μιχαήλ και Γαβριήλ, των οποίων οι ιστορίες διαρκούν χιλιετίες? Πώς διαμόρφωσαν την πίστη μας και έπαιξαν καθοριστικούς ρόλους στις πνευματικές μάχες που σήμαναν την ιστορία? Σε αυτό το βίντεο θα εξερευνήσουμε το ρόλο αυτών των δύο ουράνιων πολεμιστών και αγγελιοφόρων του Θεού και πώς οι πράξεις τους εξακολουθούν να μας εμπνέουν μέχρι σήμερα. Η δημιουργία των αγγέλων συνέβη πριν από κάθε άλλη θεϊκή εργασία. Πιστεύετε ότι αυτά τα ουράνια όντα ήταν τα πρώτα που ήταν μάρτυρες της δόξας και της μεγαλοπρέπειας του Θεού, ζώντας σε κατάσταση τέλειας αρμονίας και ειρήνης στο ουράνιο βασίλειο? Κάθε ένας από αυτούς είχε δωρεά ελεύθερης βούλησης και αμέτρητη σοφία, επιτρέποντάς τους να κατανοούν και να υπηρετούν τη θεϊκή βούληση. Ο Θεός με την γενεοδωρία του τίμησε τους αγγέλους με το δώρο της ελευθερίας και με μια ανώτερη θέση στη δημιουργία του, αλλά μαζί με αυτό ήρθε και η ευθύνη να επιλέγουν το καλό και την πίστη. Μεταξύ όλων των αγγέλων, ο Λούσιφερ ξεχώριζε ως ο πιο όμορφος και ισχυρός. Το όνομά του, που σημαίνει φορέας φωτός, αντανακλούσε τη λαμπρότητα που εξέπεμπε. Ήταν γνωστός ως ο πρίγκιπας της αυγής και πιστευόταν ότι κατήχε μια ηγετική θέση μεταξύ των αγγελικών λεγεώνων. Ωστόσο, αυτή η θέση και η λάμψη που είχε τον οδήγησαν σε έναν δρόμο αλαζονίας και υπερηφάνειας. Ο Λούσιφερ άρχισε να αμφισβητεί την υποταγή του στο Δημιουργό και στην καρδιά του τρέφει την ίσα αμπισιονή να λατρευτεί ως Θεός. Ήθελε να εγκαθιδρύσει το θρόνο του πάνω από όλα τα πράγματα, συμπεριλαμβανομένου του Θεού. Αυτή η φιλοδοξία μετατράπηκε σε ένα επικίνδυνο αίσθημα, οδηγώντας τον να αμφισβητήσει την ίδια τη Θεία Τάξη. Πεισμένος ότι άξιζε περισσότερα, ο Λούσιφερ κατάφερε να πείσει το 1/3 των αγγελικών λεγεώνων να ενωθούν μαζί του στην επανάστασή του. Κι έτσι, αυτό που ήταν πριν ένα όν φωτός, έγινε ο ηγέτης των πεσμένων, ένας τίτλος που θα τον σημάδευε για πάντα. Η επανάσταση ήταν μια καθοριστική στιγμή στο ουράνιο βασίλειο. Ήταν τότε που ο Μιχαήλ, ο αρχάγγελος, του οποίου το όνομα σημαίνει «ποιος είναι σαν τον Θεό», στάθηκε απέναντι στον Λούσιφερ. Με θάρρος και σεβασμό κάλεσε όλους τους πιστούς αγγέλους και τους προέτρεψε να παραμείνουν σταθεροί δίπλα στον Δημιουργό. Τα λόγια του αντίχησαν στην αιωνιότητα. Ας παραμείνουμε με σεβασμό πιστοί στον παντοδύναμο Θεό. Αυτή η δήλωση έγινε η αρχή των πιστών αγγέλων, οι οποίοι ενώθηκαν κατά των επαναστατημένων δυνάμεων. Μια κοσμική μάχη ξέσπασε μεταξύ των λεγεώνων των αγγέλων. Οι δυνάμεις του Μιχαήλ αντιμετώπισαν τους στρατούς του Λούσιφερ σε μια τεράστια σύγκρουση. Ο Μιχαήλ και οι πιστοί άγγελοι πολέμησαν με φλεγόμενα σπαθιά, σύμβολα της δικαιοσύνης και της θείας δύναμης. Στο τέλος ο Μιχαήλ, με την εξουσία και τη δύναμη που του παραχώρησε ο Θεός, νίκησε τον Λούσιφερ και τους πεσμένους αγγέλους, τους εκδίωξε από το ουράνιο βασίλειο και τους έριξε σε έναν τόπο σκοταδιού και ερήμωσης. Ο Λούσιφερ, τώρα γνωστός ως Σατανάς, έγινε το σύμβολο της αλαζονίας και της επανάστασης, ενώ ο Μιχαήλ παρέμεινε ως ο πρωταθλητής της πίστης και της υπακοής. Μετά τη μάχη ο Μιχαήλ ανέλαβε τον ρόλο του προστάτη των ψυχών και των δίκαιων αιτίων. Καθ' όλη τη διάρκεια των εποχών εμφανίζεται κάθε φορά που υπάρχει ανάγκη να υπερασπιστεί το καλό και τη θεία δικαιοσύνη. Στην Παλαιά Διαθήκη καθοδήγησε τους Ισραηλίτες στην διάβαση της ερήμου και ήταν δίπλα στον Ιησού στην κατάκτηση της Ιεριχούς. Ανακοίνωσε την δεύτερη έλευση του Χριστού και σύμφωνα με ορισμένες ερμηνείες αυτός θα είναι που θα σαλπίσει τη σάλπιγγα της συντέλειας του κόσμου, συγκεντρώνοντας τους πιστούς για την τελική κρίση. Ο Γαβριήλ απ' την άλλη πλευρά εκπροσωπεί το μήνυμα και το μυστήριο της ενσάρκωσης του Θεού.
Διαφορετικός από τον Μιχαήλ, ο οποίος λειτουργεί κυρίως ως υπερασπιστής και πολεμιστής, ο Γαβριήλ είναι ο αγγελιοφόρος που φέρνει θεϊκές αποκαλύψεις, όπως η γέννηση του Ιησού Χριστού και ο ρόλος της Μαρίας στη σωτηρία της ανθρωπότητας. Το όνομά του, που σημαίνει η δύναμη του Θεού, αναδεικνύει τη σημασία της πίστης και της εκπλήρωσης των θεϊκών θελημάτων στη γη. Αυτός ήταν που ανακοίνωσε στη Μαρία ότι θα ήταν η μητέρα του Ιησού, φέρνοντας μαζί του μια ουράνια ειρήνη και μια ανεπανάληπτη χάρη που σήμανε την αρχή της Νέας Διαθήκης μεταξύ Θεού και ανθρώπων. Ο Γαβριήλ ήταν επίσης εκείνος που εμφανίστηκε στον Ζαχαρία για να αναγγείλει τη γέννηση του Ιωάννη του Βαπτιστή, του προδρόμου του Χριστού. Κατά τη διάρκεια των γεγονότων της παθούς και Ανάστασης του Ιησού, πιστεύετε ότι αυτός ήταν που αφαίρεσε την πέτρα του τάφου και ανακοίνωσε στις γυναίκες τη νίκη επάνω στο θάνατο. Κάθε εμφάνιση του Γαβριήλ συνοδεύεται από μια αίσθηση σεβασμού και αγιότητας, σαν να περιβάλλεται από το ίδιο το φως του Θεού. Τόσο ο Μιχαήλ όσο και ο Γαβριήλ αναλαμβάνουν έναν ρόλο φύλακα των ψυχών. Ο Μιχαήλ, ως εκείνος που οδηγεί τις ψυχές στον ουρανό, συχνά επικαλείται για να προστατεύσει αυτούς που φεύγουν από τη γήινη ζωή, ενώ ο Γαβριήλ θεωρείται ως εκείνος που προσφέρει ειρήνη και ελπίδα στις στιγμές μετάβασης και νέων υποσχέσεων. Μετά την μεγάλη ουράνια μάχη, οι πιστοί άγγελοι επέστρεψαν στο βασίλειο του Θεού, όπου συνέχισαν να υπηρετούν με αμετακίνητη αφοσίωση. Ο Θεός, ικανοποιημένος από την πίστη και το θάρρος του Μιχαήλ, του Γαβριήλ και όλων όσων παρέμειναν σταθεροί, τους ανέθεσε νέες αποστολές, ανεβάζοντας τη σημασία των αγγελικών ταγμάτων στη ζωή των ανθρώπων. Αυτοί οι άγγελοι, χωρισμένοι σε ιεραρχίες, καθένας με έναν συγκεκριμένο ρόλο, ορίστηκαν να καθοδηγούν, να προστατεύουν και να μεταφέρουν τη Θεία Σοφία στον κόσμο. Καθώς πλησιάζουμε τις τάξεις που είναι πιο κοντά στη γη, οι ρόλοι των αγγέλων γίνονται πιο συνδεδεμένοι με τους ανθρώπους. Οι αρχάγγελοι, όπως ο Μιχαήλ και ο Γαβριήλ, διαδραματίζουν καθοριστικούς ρόλους ως αγγελιοφόροι και υπερασπιστές. Οι άγγελοι, που είναι πιο κοντά στην ανθρωπότητα, είναι οι προσωπικοί φύλακες, αυτοί που μας συνοδεύουν καθ' όλη τη διάρκεια της ζωής, προσφέροντας προστασία και καθοδήγηση. Όταν η Εκκλησία γιορτάζει τη συνάντηση των πιστών αγγέλων, μας υπενθυμίζει τη σημασία της πίστης και της αφοσίωσης στο καλό. Η επανάσταση του Λούσιφερ λειτουργεί ως προειδοποίηση ότι η αλαζονία και η υπερηφάνεια είναι επικίνδυνες ακόμη και για τα πιο ανώτερα όντα, και η πίστη των πιστών αγγέλων μας διδάσκει την αξία του να παραμένουμε σταθεροί μπροστά στις δοκιμασίες. Ο Μιχαήλ και ο Γαβριήλ, ως τα υπέρτατα παραδείγματα πίστης, μας διδάσκουν ότι η πραγματική δύναμη δεν βρίσκεται στην επίγεια εξουσία, αλλά στην πίστη, στο δίκαιο και στο αληθινό. Είναι θυμόμενοι ως οδηγοί που μας καθοδηγούν στην εσωτερική ειρήνη και στη σχέση με τον Δημιουργό, εμπνέοντάς μας να αντισταθούμε στην υπερηφάνεια και στις πειρασμούς. Στις δικές μας μάχες μπορούμε να θυμόμαστε ότι όπως οι πιστοί άγγελοι ενώθηκαν για να προστατεύσουν το βασίλειο του Θεού, έτσι και εμείς μπορούμε να αναζητήσουμε δυνάμεις στις αξίες της ενότητας, της πίστης και της ταπεινότητας, ακολουθώντας το φως των αρχαγγέλων και της Θείας Αποστολής τους. Ζητούμε από τους Αγίους Αρχαγγέλους Μιχαήλ και Γαβριήλ, ουράνιους προστάτες και αγγελιοφόρους του υψίστου, να πλησιάσουμε σε εσάς με ταπείνωση και εμπιστοσύνη, ζητώντας την προστασία και τη μεσιτεία σας. Αρχάγγελε Μιχαήλ, υπερασπιστή της αλήθειας και φύλακα του Θείου Φωτός, ενισχύστε την πίστη μας και βοηθήστε μας να ξεπεράσουμε τους πειρασμούς και τις δυσκολίες που αντιμετωπίζουμε. Αρχάγγελε Γαβριήλ, φέρον τα χαρμόσυνα νέα και πνευματικός οδηγός, φώτισε τις καρδιές και τους δρόμους μας, ώστε να ακούσουμε και να ανταποκριθούμε στο κάλεσμα του Θεού στη ζωή μας.
Άγιοι Αρχάγγελοι, δώστε μας την προστασία και το θάρρος που χρειαζόμαστε για να περπατήσουμε το μονοπάτι της πίστης και της αρετής. Ήθε η ουράνια παρουσία σας να μας εμπνεύσει να ζήσουμε με πίστη και αγάπη προς τον Δημιουργό μας. Αμήν.